Καλησπέρα και καλώς ήρθατε σε ένα ακόμα βίντεο του καναλιού μας Unboxing Planet. Όπως βλέπετε, set ακουστικών αυτή τη φορά για unboxing και ένα mini review. Το συγκεκριμένο δεν το αγόρασα, ούτε το έχω παραχωρήσει φίλος. Είναι κερδισμένο από το site gameworld.gr, από το φίλο μου το Μάνο. 17 χρόνια γίνεται ο συγκεκριμένος διαγωνισμός που είμαι και εγώ μέλος και λαμβάνω μέρος. Μετά από 17 χρόνια για πρώτη φορά κερδίσαμε και εμείς ένα δώρο. Είναι το συγκεκριμένο set ακουστικών, οπότε επειδή εγώ έτσι γενικά ασχολούμαι στο κανάλι πιο ιδιαίτερα με το θέμα ήχου και ακουστικών, και επειδή έχουμε και καιρό να κάνουμε ένα ενσύρματο set ακουστικών, λέω να κάνουμε ένα μικρό έτσι unboxing και ένα mini review, αφού στο μεσοδιάστημα θα τα δοκιμάσω για να δούμε πόσο καλά είναι. Βέβαια JBL συνήθως σημαίνει ποιότητα, άσχετα το κόστος τιμής. Ακόμα δηλαδή και το συγκεκριμένα πιστεύω που είναι στη χαμηλή κατηγορία τιμής, πιστεύω ότι θα έχουν ένα καλό επίπεδο ποιότητας. Βλέπετε, το βλέπουμε και από τη συσκευασία, ωραία φυλαγμένα μέσα σε αυτό το ωραίο είναι σαν σακουλάκι χάρτινο. Δεν είναι, βλέπετε, μία, ακόμα και το packaging δεν είναι μία φθηνό κατασκευή. Να βγάλουμε και τι άλλο έχει μέσα, και βλέπετε εδώ μέσα αρκετά προστατευμένα, αρκετά προσεγμένα. Εδώ έχουμε το αποσπόμενο μικρόφωνο, το οποίο από εδώ, όπως καταλαβαίνετε και από το χρώμα, είναι και τα ακουστικά σε άσπρο χρώμα. Να τα βγάλουμε να τα δείτε. Κάτι ιδιαίτερο και θα έλεγα έτσι του δίνει μία αίσθηση όχι πολυτέλειας, αλλά έτσι λίγο πιο φρέσκο, λίγο πιο design θα μπορώ να το πω. Υπάρχει και σε μαύρο. Στο εξωτερικό είδα ότι είχαν βγει και σε άλλα δύο χρώματα, κάτι μοβ, κάτι πέρλα, κάτι τέτοια. Εδώ στην Ελλάδα νομίζω δεν είναι διαθέσιμα, θα δείτε μόνο σε μαύρο και σε άσπρο. Συνήθως είναι το μαύρο, το άσπρο είναι λίγο πιο δύσκολο, οπότε γι' αυτό ήταν καλή ευκαιρία να κάνουμε το review. Λοιπόν, αυτά είναι τα συγκεκριμένα, είναι τα Quantum 100M2, κυκλοφορήσαν περίπου πριν ένα χρόνο, δεν είναι πολύ καινούρια. Τα βλέπετε, απλά ακουστικά, με ωραίο, που θεωρώ ότι θα πρέπει να το έχουν στάνταρ όλες οι εταιρείες, left right κατευθείαν ένδειξη. Βλέπετε, διπλώνουν και με αυτόν τον τρόπο να μπορείτε να βάλετε σε ένα σακίδιο και έτσι είναι όπως πιάνουν στα αυτιά. Εδώ το μαξιλαράκι είναι πολύ ωραίο, πολύ μαλακό, και μάλιστα δεν είναι αυτά τα δερματίνη, ψευδοδερμάτινα, που σημαίνει ότι δεν φθύρεται και τόσο εύκολο. Το ίδιο έχει και στο πάνω μέρος, βλέπετε εδώ, άρα δεν θα πιέζει το κεφάλι από αυτή την πλευρά, παρόλο που είναι όλο πλαστικό. Από ό,τι θυμάμαι είναι γύρω στα 200-210 γραμμάρια το βάρος τους. Είναι σχετικά δηλαδή ελαφρύ, να μπορώ να το φορά συνέχεια. Είπαμε εδώ έρχεται με ενσωματωμένο καλώδιο 3,5 mm. Εντάξει, εδώ θα μπορούσε να ήταν ίσως λίγο πιο χοντρό, λίγο πιο υφασμάτινο νηνών, γιατί ξέρετε όλα αυτά τα ακουστικά σε αυτό εδώ το κομμάτι είναι που είναι ευαίσθητα, από την πολλή χρήση εδώ μπορεί να είναι το πρόβλημα να σου κοπούνε. Και σε αυτό εδώ το σημείο προφανώς μπαίνει και το αποσπόμενο μικροφωνάκι για να μπορείτε να το χρησιμοποιήσετε σε τίποτα gaming, σε τίποτα chat κτλ. Εδώ μπορούμε φυσικά να τα ανοίξουμε και να τα προσαρμόσουμε όπως θέλουμε. Και εδώ από κάτω έχουμε κουμπί και για volume, πολύ ωραίο περιστροφικό, και για ένα σύστημα που δίνει η JBL που λέγεται Quantum Sound, και θα σας δώσει περισσότερη ισχύ, περισσότερη ένταση στους διάφορους ήχους, κυρίως για το gaming. Οπότε κλείνω εδώ αυτό το κομμάτι, πάω να τα τεστάρω και επανέρχομαι το δεύτερο μέρος που θα σας πω τις εντυπώσεις μου. Δεύτερο μέρος λοιπόν του μικρού, ελπίζω, βίντεο που θα βγει αυτό, με τις δοκιμές που κάναμε για τα JBL Quantum 100M2. Λοιπόν, η εντυπώση μου είναι προς το θετικό περισσότερο παρά με τα 2-3 αρνητικά που βρήκα, οπότε πάμε να τα πούμε συμπεριληπτικά. Ας ξεκινήσω με τα αρνητικά. Πρώτο αρνητικό, το είχα πει μάλλον και στο πρώτο μέρος, αυτό το καλωδιάκι είναι πάρα πολύ λεπτό, το φοβάμαι πάρα πολύ, με λίγο σκληρή χρήση. Δυστυχώς το φοβάμαι ότι μπορεί κάποιος να το πάρει στα χέρια, ειδικά σε αυτό εδώ το κομμάτι. Το βλέπω και το αισθάνομαι ότι
μετά από κάποιες ώρες χρήσης μπορεί να έχεις θέμα. Λοιπόν, αυτό είναι το πρώτο αρνητικό. Το δεύτερο είναι τα σφουγγαράκια, ενώ είναι πάρα πολύ μαλακά όπως το περίμενα. Βλέπετε μπορούν να δεχούν μεγάλη πίεση και να θηλυκώσουν καλά. Θα έλεγα όμως ότι είναι λίγο μικρά, τουλάχιστον τα δικά μου αυτιά τα αισθανόμουν λίγο να πνίγονται εντός εισαγωγικών μέσα. Παρ' όλα αυτά είναι αρκετά ελαφριά, δηλαδή πέρα από αυτή τη μικρή πίεση που νιώθεις λίγο γύρω από το αυτί, όλο το σετ είναι αρκετά ελαφρύ και μάλιστα είναι και με ωραία γωνία. Άμα το προσέξετε εδώ πέρα, δεν είναι ακριβώς όπως θα τα φορέσει έτσι, παίρνει μια γωνία λίγο προς τα μπροστά το προσκέφαλο, οπότε θα έρθουν να θηλυκώσουν ακριβώς και δεν θα σε πιέζει στο πίσω μέρος του κεφαλιού, παρόλο που ουσιαστικά δεν σε πιέζει καθόλου, γιατί αυτό το μαξιλαράκι κάνει πολύ καλή δουλειά. Τελευταίο αρνητικό, αυτό εδώ το κουμπάκι, όπως το λέει JBL Quantum Sound Signature. Εγώ να σου πω την αλήθεια, τώρα και σε μουσική και σε παιχνίδια, που υποτίθεται στα παιχνίδια πρέπει να δω τη μεγαλύτερη διαφορά, εγώ προσωπικά δεν κατάλαβα κάτι ιδιαίτερο. Εντάξει, βέβαια τα ακουστικά δεν είναι κάτι τρομερό, κάτι υπερβολικά ακριβό ακουστικό που θα σου δώσει κάποιο πάρα πολύ μεγάλο boost για να καταλάβεις διαφορά, αλλά έστω και αυτό το λίγο δυσκολευόμουν να το διακρίνω. Πέρα όμως από αυτά τα δύο αρνητικά που είπα, σε όλα τα υπόλοιπα μπορώ να πω είμαι πολύ θετικό απροσκύμενος. Κυρίως στο κομμάτι μουσικής μου έκανα πάρα πολύ θετική εντύπωση. Δοκίμασα και πολύ χαμηλές συχνότητες και πολύ υψηλές. Παρόλο που δεν έχει τη μεγάλη ένταση, είπαμε είναι 45mm οι drivers που έχει μέσα και δεν μπορεί να σου δώσει το πάρα πολύ βαθύ και το δυνατό μπάσο, ωστόσο μπορεί να πιάσει πάρα πολύ χαμηλές συχνότητες. Φανταστείτε, δοκίμασα και κάτω από 30 Hz. 20 Hz είναι το όριό τους. Στις υψηλές δεν είναι τόσο πολύ, πάνω από τα 15.000 δεν είναι τόσο ανταγωνιστικά, να το πω εντός εισαγωγικών. Ωστόσο είναι πολύ εντυπωσιακά ως προς την καθαρότητα. Δηλαδή ακόμα και με τέρμα τον ήχο και σε ένα καλό κομμάτι μουσικής θα ακούσετε πάρα πολύ καθαρό ήχο, θα ξεχωρίσετε τα όργανα, τα φωνητικά, τα πάντα. Δεν θα είναι έτσι λίγο μουντός ο ήχος, λίγο περικυκλωμένο χωρίς να μπορείς να διακρίνεις τι ακούς από ποιο όργανο παίζει κτλ. Αυτό μου άρεσε πάρα πολύ. Στα παιχνίδια επίσης πολύ καλό, τα ηχητικά εφέ ακούγονται ωραία. Είπαμε, δεν έχει το πολύ βαθύ τον μπάσο να ακούς τα βήματα, τους πυροβολισμούς. Τα ακούς καθαρά, αλλά όχι με τόσο πολύ μεγάλη ένταση. Και τώρα που λέω ένταση, ίσως θα ήθελα και ένα κλικ λίγο παραπάνω να μπορούν να φτάσουν στην ένταση, αλλά 9 στα 10 δεν χρειάζεται παραπάνω, γιατί από ένα σημείο και μετά θα είναι και υπερβολικό για τα αυτιά σας. Στο σημείο που φτάνουν αυτά είναι πολύ καλό. Ίσως κάποιοι να πούνε ότι ξέρεις, θα τα ήθελα ακόμη πιο δυνατό, αλλά δεν νομίζω ότι χρειάζεται. Εγώ σε όλα όπου τα δοκίμασα, κυρίως στα παιχνίδια, στο σημείο που ακόμα και τέρμα που το έβαλα δεν το χρησιμοποιούσα, το βάζα δηλαδή 1-2-3 κλικ πιο κάτω και ήμουνα μια χαρά ικανοποιημένος. Και μάλιστα αυτό εδώ το κουμπάκι, το πλαϊνό του volume, πιστέψτε με, βολεύει πάρα πολύ. Είναι πάρα πολύ ελαφρύ, πολύ εύκολο να το πιάσεις με το δάχτυλο ενώ τα φοράς, οπότε θα σε διευκολύνει πάρα πολύ, ειδικά όταν είστε μέσα σε ένα παιχνίδι και τα λοιπά και δεν θέλετε να τα βάλετε, να τα βγάλετε ή να ψάχνετε εκείνη τη στιγμή που είναι το volume πάνω στο πληκτρολόγιο ή στο κάθε παιχνίδι και τα λοιπά. Οπότε γενική εντύπωση, JBL, ή όπως είπαμε και στο πρώτο μέρος, σημαίνει ποιοτικός ήχος, και ακόμα και σε αυτά τα ακουστικά που είναι το 35 ευρώ όντως ο ήχος είναι ποιοτικός. Δεν έχει δυνατότητες του πολύ βαθιού μπάσου ή της πολύ μεγάλης έντασης ή αυτό του πιο εξειδικευμένου gaming experience, αλλά για να τα πάρετε αυτό θα πρέπει να πάρετε τις ακουστικά συνήθως άνω των 100 ευρώ. Άρα για μια λύση ποιοτικού ήχου σε πολύ καλά χρήματα μπορώ να πω ότι τα προτείνω, και σίγουρα από αντίστοιχα τυχόν κινέζικα που θα βρείτε ο ήχος είναι πιο ποιοτικός. Οπότε είναι μια πρόταση από το κανάλι μας, με πάντα μεγάλη προσοχή σε αυτό εδώ το καλωδιάκι, γιατί το φοβάμαι πάρα πολύ. Οπότε αυτά για αυτό το βίντεο. Να ευχαριστήσω και πάλι το gameworld.gr και το Μάνο που μου έστειλε τα συγκεκριμένα μετά το διαγωνισμό του Game of the Year.
Αν σας άρεσε το βίντεο, ένα like, ένα subscribe και θα τα πούμε στο επόμενο βίντεο.